Είμαστε εδώ στο στούντιο, μαζί μας ο καλός συνάδελφος, ο Παναγιώτης ο Καπαρής, κοινοβουλευτικός ρεπόρτερ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Παναγιώτη, καλημέρα. Καλή σου μέρα, Παναγιώτη. Λοιπόν, έρχονται αλλαγές στο Κοινοβούλιο. Πολύ ελπίζουμε να έρθουν. Διότι υπάρχει γιατί το ελπίζεις? Εσύ, Παναγιώτη, επειδή τα βλέπεις από πρώτο χέρι, εμείς δεν ξέρουμε τι συμβαίνει στο Κοινοβούλιο, ακούμε κάποια κουτσομπολιά. Γιατί ελπίζεις ότι θα έρθουν αλλαγές, δηλαδή? Κάθε φορά που έχουμε αλλαγή Πρόεδρου της Βουλής, έχουμε και εξαγγελίες. Οι οποίες στην πορεία συνήθως ξεχνιούνται. Είχαμε ξανά τέτοιου είδους εξαγγελίες? Τέτοιου είδους εξαγγελίες σε τέτοιο βαθμό, νομίζω όχι, με το 12λόγο του Δημήτρη Σιλούρη. Ωστόσο, εξαγγελίες σε μικρότερο βαθμό για αλλαγές πάντα υπήρχαν κάθε φορά που αναλάμβανε ο νέος Πρόεδρος της Βουλής. Ωστόσο, στη διαδρομή, οι αντιπαραθέσεις μεταξύ των κομμάτων, κάποια συμφέροντα ίσως δεν επέτρεπαν να γίνουν οι αλλαγές που επιβάλλονται να γίνουν, και γιατί χρειάζονται, νομίζω, τομές και στο Κοινοβούλιο όπως και σε όλη την κοινωνία, ώστε να προχωρήσει. Θα κάνουν τώρα κατανομή των εργασιών έτσι πιο σωστά, καθημερινά. Την Παρασκευή θα έχουμε τις πρώτες συνεδριάσεις των κοινοβουλευτικών επιτροπών. Τα οποία τόσα χρόνια δεν είχαν Παρασκευή. Θα χαλάσει τις δουλειές πολλών ο Δημήτρης Σιλούρης. Τώρα θα δούμε πώς θα προχωρήσει η ιστορία. Χρειάζεται η συμφωνία των κομμάτων για να γίνει αυτό? Για να γίνει ο προγραμματισμός των συνεδριών. Ναι, αλλά την βαρύνουσα θέση νομίζω την έχει ο Πρόεδρος της Βουλής. Και να πούμε ότι κάθε φορά που υπήρχε νέος Πρόεδρος της Βουλής, έμπαιναν συνεδριάσεις Παρασκευή. Αλλά στην πορεία καταργούνταν, γιατί δεν υπήρχε απαρτία. Πώς θα τους αποκόπτετε κομμάτι του μισθού τους ανάλογα με τις παρουσίες τους? Πώς θα καταγράφετε, ας πούμε? Πάντα καταγράφεται αν κάποιος πάει στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή. Α, μάλιστα. Είναι εύκολο να το βρούμε, δηλαδή. Είχε γίνει και μια εισήγηση από τον κύριο Θεοπέμπτου να καταγράφεται και ηλεκτρονικός. Είναι κάτι που δεν μπορεί να γίνει εύκολα. Ναι, δηλαδή θα βλέπουν τις παρουσίες ή τις απουσίες, αλλά ποιο ποσό? Δηλαδή, αν δεν παραστώ σε μια επιτροπή, ξέρουμε το ποσό. Όχι, δεν έχει αποφασίσει. Δεν υπάρχει στον κανονισμό και το ποσό. Θα γίνει μια επιτροπή η οποία θα διαχειρίζεται και αυτά τα χρήματα τα οποία θα αποκόπτονται. Θα γίνει ένα ταμείο και μια επιτροπή θα αποφασίσει τι θα κάνει αυτά τα χρήματα από τα οποία θα αποκόψουν από τους βουλευτές. Άμα το σκεφτείς, οι βουλευτές δημόσια λειτουργία είναι. Παναγιώτη, εμείς θα αργήσουμε 5 λεπτά, θα μας κόψουν κάτι της. Εντάξει, να μην το παρατραβάμε, όχι, έτσι είναι τα πράγματα. Εντάξει. Το ίδιο ανάλογο συμβαίνει και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Για να πληρωθεί κάποιος ευρωβουλευτής, πρέπει να πάει στην επιτροπή και να υπογράψει. Μάλιστα. Αν δεν πάει, δεν πληρώνεται και το ποσό εκεί είναι μερικές εκατοντάδες ευρώ. Μάλιστα. Δεν είναι ευκαταφρόνητο. Βέβαια δεν είναι ευκαταφρόνητο και είναι και πολύ σημαντικό. Θα δημοσιοποιούνται οι παρουσίες και οι απουσίες από τις... Σήμερα δημοσιοποιούνται στις εκθέσεις που υπάρχουν για κάθε... Ναι. Δεν είναι κάτι το μυστικό. Αν μπορούμε να το βρούμε και εμείς εύκολα, πρέπει να πάμε στη Βουλή όμως για να το δούμε. Πρέπει να πάμε στη Βουλή, ναι. Μάλιστα, δεν θα το βρούμε. Και το άλλο, αφού είναι ανοιχτές οι επιτροπές, οι δημοσιογράφοι είναι μέσα, άμα θέλουν καταγράφουν. Εσείς ποιοι έρχονται και ποιοι δεν έρχονται. Πάντως μας έδωσες τροφή για ένα πολύ ενδιαφέρον ρεπορτάζ. Μπορεί κάποιος να κάνει μια έρευνα τελευταία πενταετία και ήταν τις περισσότερες φορές παρόντες στις συνεδρίες. Υπάρχουν και βουλευτές οι οποίοι πενεύονται για τις παρουσίες τους και για το έργο τους και το προτάσεις που καταθέτουν. Είναι όλα ανοιχτά, δεν υπάρχει τίποτα το κρυφό στη Βουλή. Κανονικά πρέπει οι βουλευτές να σας καλοπιάνουν εσάς τους κοινοβουλευτικούς για να μην τους καρφώνετε πάντα. Δεν θέλουμε να τους καρφώνουμε εμείς, είναι θέμα το... Υπήρχε ο κανονισμός από πάντα για τις απουσίες και τις παρουσίες. Δεν είναι σημερινός, απλά θα εφαρμοστεί επιτέλους. Ναι, ακριβώς. Αυτή τη φορά. Ελπίζουμε να εφαρμοστεί. Λοιπόν, θα πάμε και στο θέμα των επιτροπών. Έχουμε μεγάλες αλλαγές και στις επιτροπές, Παναγιώτη. Από ό,τι φαίνεται δηλαδή. Αλλαγές όχι, 16 επιτροπές είναι, 16 παραμένουν. Όχι, εννοώ για τις προεδρίες. Για τις προεδρίες εφαρμόζεται εν μέρει ο κανονισμός της Βουλής, ο οποίος λέει ότι κάποιο κόμμα για να μπορέσει να έχει προεδρία κοινοβουλευτικής επιτροπής πρέπει να έχει το 12% των βουλευτών. 7 δηλαδή βουλευτές. Εν μέρη εφαρμόζεται πως εν μέρη δόθηκε μια προεδρία στην ΕΔΕΚ, η οποία τυπικά δεν άλλαξε δηλαδή ο κανονισμός που επιθυμούσε το ΑΚΕΛ που έλεγε για να δοθούν προεδρίες. Να αλλάξει ο κανονισμός για το τι είναι κοινοβουλευτικό. Όχι, να εφαρμοστεί ο κανονισμός. Η πρακτική που επικρατούσε στη Βουλή
ότι για να πάρεις κοινοβουλευτική προεδρία κοινοβουλευτικής επιτροπής, πρέπει ένα κόμμα να έχει κοινοβουλευτική ομάδα. Μάλιστα. Και η κοινοβουλευτική ομάδα είναι τουλάχιστον 7 βουλευτές. Μάλιστα. Το αγγέλμα, εδώ ο κύριος Ανδρέας Κυπριανού μας έλεγε ότι θα συζητώ το ενδεχόμενο να αλλάξει. Εισήγηση από τον περασμένο Νοέμβριο να αλλάξει ο κανονισμός και κόμματα με 4 βουλευτές να δικαιούνται προεδρίες. Ναι. Όμως αυτή τη στιγμή μόνο τα 3 κόμματα έχουν πάνω από 4. Μάλιστα. Και δώθηκε και μια προεδρία στην. Επειδή χτες γράφτηκε στον τύπο ότι. Το ΑΚΕΛ είχε αλλάξει την πρότασή του, μας είπε εδώ ο κ. Ανδρέας Κυπριανού, και είχε πει να γίνουν 3. 3, ακριβώς. Τελικά έμειναμε στα λόγια. Θα συσταθεί και σε αυτό το θέμα επιτροπή για αλλαγή του κανονισμού της Βουλής. Μάλιστα. Και όλες αυτές οι αλλαγές θα περάσουν σε έναν κανονισμό, τον κανονισμό της Βουλής, ο οποίος να πούμε ότι είναι δικαίωμα της Βουλής να καθορίζει από μόνη της τα του οίκου της και υπάρχει και σχετική απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου. Σε αυτή την επιτροπή συμμετέχουν όλα τα κόμματα. Θα συσταθεί και θα συμμετέχουν όλα τα κόμματα. Και θα έχει νικόσα ψήφο ο Δημήτρης Σιλούρης. Θα είναι και αυτός νομίζω στην επιτροπή. Θα προεδρεύει, αλλά. Θα προεδρεύει. Λογικά όχι. Λογικά όχι. Στη Βουλή δεν υπάρχει νικόσα ψήφος. Μάλιστα. Μάλιστα, μου στέλνει ένα μήνυμα, ναι. Δεν το είχα στο μυαλό μου, αλλά θα το ρωτήσω. Με το κάπνισμα τι θα γίνει, θα καπνίζω στη Βουλή ή δεν θα καπνίζω? Γιατί φαίνεται ότι καπνίζω. Υπάρχει ολόκληρο έθριο στο κέντρο της Βουλής για να καπνίζει όποιος θέλει. Θα σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Και θέλω να μου μιλήσει ειλικρινά. Καπνίζουν μέσα στις επιτροπές, καπνίζουν μέσα στους διαδρόμους, τι γίνεται? Είναι γεγονός αυτό? Δηλαδή στην Ολομέλεια πάει κάποιος στην πόρτα και καπνίζει και παρακολουθεί και την Ολομέλεια, ας πούμε? Είναι πρακτικές που συμβαίνουν παντού. Ο άλλος βγαίνει στο παράθυρο. Παντού στην Κύπρο. Ναι. Στην Κύπρο. Δηλαδή είναι. Ό,τι συμβαίνει παντού συμβαίνει και στη Βουλή αυτό. Ναι, είναι αυτό το ενδιάμεσο μεταξύ της Δημοκρατίας και ο ναός της Δημοκρατίας. Από τα παράθυρα. Μα εδώ σε γραφεία. Ακριβώς. Και να πούμε και το άλλο, την πρακτική, όταν ο άλλος συνεδριάζει 3-4 ώρες και είναι σε ένταση 3-4 ώρες, κάπου και δεν μπορεί να βγει έξω από την Επιτροπή, μπορεί να σταθεί στο παράθυρο. Αλλά αυτό είναι εξαιρέσεις του κανόνα, δεν είναι σοβαρό το πρόβλημα. Ναι, δεν είναι σοβαρό, Καθόλου σοβαρό. Ναι, αλλά δεν είμαστε ούτε σοβαροί όμως. Δηλαδή, στο παράθυρο, ας πούμε στην Αγγλία, υπάρχει το έθριο που είπες προηγουμένως, Παναγιώτη, θεωρείται εσωτερική αυλή της Βουλής. Ναι, αλλά είναι ανοιχτό πάνω, δεν είναι. Ναι, αλλά κατά με πρέπει να υπάρχουν χώροι που θα πρέπει να πηγαίνουν οι καπνιστές για να καπνίζουν. Είναι μια μεγάλη συζήτηση. Ακόμα και τα κέντρα αναψυχής κάνουν αυτά τα. Ντεμί κλειστά. Ντεμί κλειστά, όπως θα το πεις, για να καπνίσεις εγώ. Είμαστε έτσι λίγο ντεμί γενικά. Ναι. Να πάμε και στο συζήτηση που γίνεται τώρα. Όσοι ήθιστε, τόσα χρόνια δηλαδή, οικονομικό ήταν του Δίκου. Μάθαμε να βλέπουμε μόνο τον Νικόλα Παπαδόπουλο να κάθεται στην Προεδρία της Επιτροπής Οικονομικών. Η ελέγχου ήταν του ΔΥΣΗ και η εσωτερικών του ΑΚΕΛ. Φαίνεται αλλάζουν αυτά τα δεδομένα και έχουμε συζήτηση έως και αντιπαράθεση. Έχουμε και είναι κάτι που συζητείται παρασκηνιακά. Τώρα που θα καταλήξουμε. Πήγαμε πάλι στο παρασκήνιο, δηλαδή παρασκηνιακά όταν λέμε προσπαθούν να τα βρουν μεταξύ τους. Να βρουν μεταξύ τους τα κόμματα. Μου δίνει την τάδε επιτροπή σου. Είναι γνωστό ότι το ΑΚΕΛ θέλει την ελέγχου. Ναι. Η αντιπολίτευση θέλει να ελέγχει, μάλλον να προεδρεύει σε επιτροπές που ελέγχουν την κυβέρνηση. Και αυτό είναι λογικό. Θα πάρει την ελέγχου. Είναι λογικό, ξέρω, ναι, είναι λογικό γιατί δεν γίνεται το κυβέρνον κόμμα να ελέγχει την κυβέρνηση. Ακριβώς. Ναι, είναι λογικό. Είναι λογικό και είναι πολιτικά σωστό να υπάρχει αυτός ο έλεγχος. Εάν πάει στο ΑΚΕΛ ελέγχου, ενδεχομένως οικονομικό να πάει στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα πρέπει να δούμε και τη θέση του Δημοκρατικού Κόμματος. Το Δημοκρατικό Κόμμα αφήνει την οικονομικό. Το είναι το θέμα. Λοιπόν, υπάρχει μια άτυπη συμφωνία, να το πούμε έτσι, δεν ξέρω αν θα εφαρμοστεί. Υπάρχουν 6 στο Δημοκρατικό Συναγερμό, 5 στο ΑΚΕΛ, το Δίκο 4 κλπ. Η συμφωνία που υπάρχει είναι στον τρόπο κατανομής ο Δημοκρατικός Συναγερμός να επιλέξει την πρώτη επιτροπή. Μάλιστα. Το ΑΚΕΛ τη δεύτερη και ακολούθως θα υπάρξει δεύτερος γύρος. Πρώτο πάλι το ΔΥΣΗ, δεύτερο το ΑΚΕΛ και τρίτο το Δίκο. Οι μικρότεροι δεν δικαιούνται να επιλέξουν. Στη συνέχεια, ό,τι περισσέψει. Μάλιστα. Λοιπόν, η ΕΔΕΚ θα πάρει την άμυνας. Είναι κάτι που θα δούμε. Αν περισσέψει. Δηλαδή, ακούστηκε ότι θα πάει και στο Δίκο. Δηλαδή, θα γίνει έτσι. Υπάρχουν και οι διαρροές
από ενδιαφερόμενους βουλευτές που θέλουν συγκεκριμένες επιτροπές. Παναγιώτη, εσύ πιστεύεις ότι θα εφαρμοστεί αυτό χωρίς να υπάρξει παρασκήνιο και χωρίς να τα συμφωνήσουν? Πάντα υπάρχει παρασκήνιο. Να υπάρξει παρασκήνιο, θα συμφωνήσουν και θα κάνουν την επιλογή. Ναι. Είναι λογικό αυτό το πράγμα, δεν είναι κάτι το παράλογο. Όταν έχεις μπροστά σου 16 επιτροπές και πρέπει κάποιοι να τις πάρουν, έγινε η κατανομή αριθμητικά, πρέπει κάποιοι να συμφωνήσουν. Κάποιοι να πάρουν κάποιες επιτροπές, κάποιοι άλλοι. Και να υπάρχει μια ισορροπία δυνάμεων, να το πω, για τις επιτροπές οι οποίες είναι σημαντικές στο Κοινοβούλιο. Είναι η Επιτροπή Οικονομικών, η Επιτροπή Ελέγχου, οι πιο σημαντικές, και ακολουθούν θεσμών, άμυνας, παιδείας. Μάλιστα. Όλες αυτές οι επιτροπές. Κάποιοι που επικρίνουν τα της Βουλής, το παρασκήνιο που λέμε, ότι απλά αυτό που έγινε είναι συμφώνησαν να, μην να εφαρμόσουν μάλλον τον κανονισμό, αλλά τον εφαρμόσουν à la carte. Συμφωνείς? À la carte δηλαδή. Όπως τους βολεύει. Με αυτή την έννοια. Κοίταξε, η Βουλή καθορίζει τα του οίκου της από μόνη της. Και το à la carte εξαρτάται πώς το βλέπεις από ποια οπτική γωνία. Υπάρχει ο κανονισμός. Τώρα, αν το εφαρμόσεις, αν έπαιρναν προεδρίες μόνο τα τρία μεγάλα κόμματα, θα εφάρμοζαν τον κανονισμό. Θα εφάρμοζαν τον κανονισμό, αλλά αυτό είναι δίκαιο? Μπορεί να υπήρχαν σημαντικοί βουλευτές στα υπόλοιπα κόμματα, οι οποίοι είναι ικανότατοι να προεδρεύουν σε κοινοβουλευτικές επιτροπές. Ακριβώς, γι' αυτό έγινε η Επιτροπή. Θα μελετήσουν τον κανονισμό για να τον αλλάξουν τον κανονισμό. Στα αυτιά μου, ας πούμε, ενός απλού πολίτη αυτής της δημοκρατίας, αυτό ηχεί ως εξής. Δηλαδή, αυτή η νομοθεσία με βολεύει, την εφαρμόζω. Αυτή η νομοθεσία που είναι για το κάπνισμα και είμαι καπνιστής και δεν με βολεύει, δεν την εφαρμόζω. Ότι με βολεύει. Όχι. Αυτό είναι το θέμα. Όχι. Ο κανονισμός της Βουλής δεν είναι νομοθεσία με την έννοια. Είναι ένας κανονισμός όμως. Ναι, κανονισμός ο οποίος αλλάζει ανάλογα με την. Ρυθμίζει τον τρόπο λειτουργίας του Κοινοβουλίου. Και το Κοινοβούλιο, ως κυρίαρχο σώμα, ως ανεξάρτητη εξουσία, ρυθμίζει τον τρόπο λειτουργίας. Ένας κανονισμός ο οποίος θεσπίστηκε πριν αρκετά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, χρειάζεται κάποια αλλαγή. Θα γίνει τώρα μια επιτροπή. Και που θα αφορά και το πώς εκλέγεται ο πρόεδρος της Βουλής, αυτή θα ασχοληθεί και με αυτό το ζήτημα. Ενδεχομένως να ασχοληθεί και το συγκεκριμένο θέμα. Και με αυτό. Οι οικολόγοι που ήθελαν την Επιτροπή Περιβάλλοντος βρήκαν έτσι θετική ανταπόκριση? Όχι. Θα πάρουν την αντιπροεδρία. Δεν πειράζει. Έστω για την αντιπροεδρία καλή είναι. Τώρα υπάρχει και ένα άλλο θέμα με τα πολλά ταξίδια στα οποία μετέβαιναν αρκετοί βουλευτές καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου ή της πενταετίας καλύτερα. Φαίνεται πως έχουμε μείωση και σε αυτό το κονδύλι. Στο κονδύλι δεν ξέρω αν είναι δυνατό να γίνει αυτό το πράγμα, με την έννοια ότι υπάρχουν οι κοινοβουλευτικές υποχρεώσεις, υπάρχουν πολλά ευρωπαϊκά σώματα που πρέπει να αντιπροσωπεύονται οι βουλευτές και οι Βουλή των Αντιπροσώπων. Τώρα, πώς θα μειωθούν αυτά τα ταξίδια? Το έχει πει ο ίδιος ο κύριος Σιλούρης. Ίσως μειωθούν οι μέρες παραμονής των βουλευτών στα συγκεκριμένα. Και τα περιττά έξοδα στα ξενοδοχεία. Περιττά έξοδα είναι κανονισμοί της κυβέρνησης, όπου εφαρμόζονται σε όλη τη δημόσια υπηρεσία. Ανάλογα με τη χώρα, ανάλογα με όταν λέμε μπορεί το συνέδριο να ήταν μία μέρα ή δύο και με ένα πέντε, ας πούμε. Όχι, δεν υπήρχε. Δεν υπήρχαν τόσες υπερβολές. Αλλά μπορεί έτυχε να πας ταξίδι μαζί τους? Θεωρείς ότι υπήρχε υπερβολή στην παραμονή? Κάθε άλλο, ιδίως με τον Γιαννάκη Ομήρου ήταν μία μέρα, το πολύ δύο. Μάλιστα. Και όλη μέρα ήταν συναντήσεις από το πρωί μέχρι το μεσάνυχτα. Είναι και το Κυπριακό που έχουν μια αποστολή και βουλευτές. Και ας μην ξεχνάμε ότι η Βουλή πολλές φορές είναι και το μακρύ χέρι του Υπουργείου Εξωτερικό. Έτσι είναι, πρέπει να το γνωρίσουμε. Και υπάρχει πάντα συνεργασία με το Υπουργείο Εξωτερικό, όπου κάτι που δεν μπορεί να κάνει η κυβέρνηση μπορεί να το κάνει η Βουλή πολύ πιο εύκολα και να προετοιμάσει και το έδαφος για κάποιες. Κάποτε ξέρεις, φτάσαμε στο σημείο να τα ισοπεδώνουμε. Και η κοινοβουλευτική διπλωματία είναι πολύ σημαντική σε πολλούς τομείς. Είναι ίσως η πιο σημαντική, γιατί είναι το Υπουργείο Εξωτερικό, αλλά και η Βουλή. Και η κοινοβουλευτική διπλωματία, ακριβώς. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας είπες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Παναγιώτη, που ξύπνησες πρωί-πρωί για να έρθεις κοντά μας. Ελπίζουμε να τα δούμε να εφαρμόζονται και στην πράξη. Και θα τα ξαναπούμε όμως, αλλάξουν οι κανονισμοί, να μας ενημερώσεις. Βεβαίως. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε σε μια σύντομη διακοπή και ακολούθως θα είναι κοντά μας ο βουλευτής των οικολόγων, ο κύριος Χαράλαμπος Θεοπέμπτου.